οι έννοιες ιδιωτικό και πανεπιστήμιο δεν μπορεί να συνυπάρχουν. Γιατί δεν μπορεί να συνυπάρχουν? Διότι η κοινωνία έφτιαξε από το 1200 στην Πολόνια και από το 1400 στο Κέμπριτζ και στην Οξφόρδη, έφτιαξε το πανεπιστήμιο σαν ένα τόπο όπου η κοινωνία στοχάζεται τον εαυτό της, για να χρησιμοποιήσω τα λόγια του Χούμπολτ, όπου το πανεπιστήμιο δεν παράγει μόνο δικηγόρους, γιατρούς, καθηγητές κτλ., αλλά παράγει και την έννοια της αμφισβήτησης της κοινωνικής, την οποία γι' αυτό διατηρούμε και γι' αυτό το άρθρο 16 του Συντάγματος μας δίνει το δικαίωμα της αυτοδιοίκησης. Το πανεπιστήμιο είναι ένας χώρος που οφείλουμε να σεβόμαστε όλες τις απόψεις, ακόμα και τις πολύ συντηρητικές, ακόμα και τις πολύ προοδευτικές. Σας το λέω αυτό διότι στο ιδιωτικό πανεπιστήμιο εξαρτάται από την βούληση των χρηματοδοτών του. Για παράδειγμα, προχθές μάλιστα, προχθές εννοώ πριν 2 εβδομάδες, αναγκάστηκε σε παραίτηση η πρόεδρος του Πενσιλβένια, όπως επίσης και του Χάρβαρντ, διότι εξέφρασαν απόψεις που δεν άρεσαν στους χρηματοδότες σε σχέση με την γενοκτονία στη Γάζα. Και μάλιστα είναι αστείο, τραγικό, να σας πω ότι η μία κυρία είπε υπέρ, η άλλη είπε κατά, αλλά όχι με τέτοια ένταση όπως ήθελαν οι χρηματοδότες. Άρα καταργείται η ελευθερία του λόγου, καταργείται η αμφισβήτηση. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εάν δεν υπάρχουν δυνάμεις αμφισβήτησης, η κοινωνία δεν πρόκειται να προοδεύσει. Πάμε στο δεύτερο σημείο. Αυτή τη στιγμή έχουμε δημόσια πανεπιστήμια τα οποία έχουν υποβαθμιστεί από τις διαδοχικές κυβερνήσεις τόσο πολύ που το Πολυτεχνείο έχει χάσει 67% από το 2009 μέχρι το 2022 της χρηματοδότησής της. Να σας πληροφορήσω ότι τα χρήματα που ξοδεύει η ελληνική κυβέρνηση για κάθε φοιτητή είναι 1.780 ευρώ, με μέσο όρο της Ευρώπης, κρατιέστε, 10.980. Με άλλα λόγια, ενώ όπως ξέρετε η κυβέρνηση επέρεται ότι δίνει 1 δισεκατομμύριο για την παιδεία, για να βρούμε στο μέσο όρο θα έπρεπε να δίνει 5 δισεκατομμύρια για την παιδεία. Πάει αυτό. Να σας πω επίσης ότι όταν γίνουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αντιλαμβάνεστε ότι μέσα από τους κανόνες του ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης η κυβέρνηση δεν μπορεί να χρηματοδοτεί τα δημόσια και να μην χρηματοδοτεί τα ιδιωτικά, διότι εξυπηρετούν τον ίδιο τομέα παροχής υπηρεσιών, την εκπαίδευση. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι ή θα μειωθούν τελείως οι δαπάνες για τη δημόσια παιδεία ή θα δοθούν ακόμα και στα ιδιωτικά πανεπιστήμια κονδύλια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το τρίτο κακό είναι ότι μακάρι να ερχόταν το Χάρβαρντ. Να σας πω ότι όλοι μας θα πούμε μπράβο, ήρθε το Χάρβαρντ. Κανένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού δεν θα έρθει στην Ελλάδα, διότι δεν το έχει ανάγκη, όπως δεν πήγε για παράδειγμα στη Γερμανία. Να σας πω επίσης ότι παρά την παραπλάνηση της κοινής γνώμης, ανοίγω παρένθεση, που αποτελεί ένα βασικό εργαλείο της αστικής δημοκρατίας, αντιλαμβάνεται ο κόσμος, όλος ο κόσμος μου λέει, μα ναι, θα υπάρξει ανταγωνισμός, θα γίνεται κτλ. Έχει γίνει μέχρι τώρα με τα κολέγια. Τι έχει γίνει με τα κολέγια? Έχουν φέρει ορισμένα πανεπιστήμια δευτερεύοντα, και λέω δευτερεύοντα, διότι αυτά είναι που θα έρθουν στην Ελλάδα, αν ποτέ έρθουν και αυτά, και θα έρθουν διότι δεν χρηματοδοτούνται λόγω χαμηλής ποιότητας στη χώρα τους αυτά τα πανεπιστήμια. Γι' αυτό θα έρθουν στην Ελλάδα. Θα προσελκύσουμε, λέει, πολλούς φοιτητές. Μα ήδη έχουμε 23.000 φοιτητές, ξένους εννοώ, εκ των οποίων οι 15.500 είναι από την Κύπρο. Φαντάζεστε ότι 50% των Κύπριων σπουδαστών έρχονται και σπουδάζουν στα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια. Γιατί δεν κάθονται στα περίφημα ιδιωτικά που έχουν αυτοί? Λόγω ποιότητας, ασφαλώς είναι φανερό. Επίσης, δεν θα προσελκύσουμε ξένους, διότι οι ξένοι πηγαίνουν να σπουδάσουν σε μέρη που εν συνεχεία θα μπορέσουν ίσως να βρουν και μία δουλειά. Στην Ελλάδα δεν θα έρθουν απλώς για να κάνουν μπάνια τουριστικά, όπως φαντάζεται η κυβέρνηση. Βέβαια, η κυβέρνηση δυστυχώς παραδέχτηκε επίσης ότι μπορεί να μην έρθουν ξένα παραρτήματα, αλλά τουλάχιστον οι ιδιώτες θα φτιάξουν πανεπιστήμια. Και να σας πω πώς ξεκίνησε το όλο θέμα, έτσι για να μην κοροϊδευόμαστε, και θέλω να είμαι πολύ ακριβής με στοιχεία, θα σας το πω. Το 2006 το κολέγιο Cyprus College αγοράστηκε από έναν αμερικανικό κολοσσό που λέγεται Laureate International Universities. Από εκεί ξεκίνησε η ιδιωτική παιδεία στην Κύπρο, που έχει φτάσει εκεί που ξέρετε. Έτσι άρχισε το 2007. Σήμερα το ίδιο το University of Nicosia, ιδιωτικό, θέλει να ιδρύσει μια ιδιωτική σχολή ιατρικής στην Αθήνα, σε συνεργασία με ένα επενδυτικό κεφάλαιο, το οποίο λέγεται CVC, Capital Partners, που είναι αυτό που αγόρασε τη ΔΕΗ, που είναι μέλος του ομίλου HHG, Hellenic Healthcare Group, το οποίο ελέγχει τα νοσοκομεία υγεία
Μητέρα, Metropolitan, Λιτό και άλλα. Αγόρασαν λοιπόν το ακίνητο της πρώην Olympic Catering που βρίσκεται στο Ελληνικό και αρχίζουν πραγματικά να χτίζουν, να ανακαινίζουν αν θέλετε, για να έχουν την ιατρική σχολή στην Ελλάδα, την ιδιωτική ιατρική σχολή με 20-30 ευρώ το χρόνο, τόσο κάνει και στην Κύπρο, αρχές Σεπτεμβρίου του 2025. Όσοι λοιπόν θειασότες του Ιδιωτικού Πανεπιστημίου περιμένουν ότι θα έρθει το Harvard να επενδύσει στην Ελλάδα, είναι βαθιά νυχτωμένοι. Η δουλειά είναι στημένη. Και για να πάμε τώρα στα παιδιά. Τα παιδιά αυτά, και δίπλα μου έχω την κυρία η οποία θα σας μιλήσει και η οποία μπήκε με 19.800 μόρια σχολή ηλεκτρολόγων, στην καλύτερη δηλαδή, ναι, και θα πει όλα τι αντιμετωπίζουν. Δεν βρίσκουν κάθισμα να καθίσουν. Δεν βρίσκουν στη ρομποτική ένα ρομπότ. Πάνε στα εργαστήρια, δεν έχουν αντιδραστήρια. Αυτή είναι η παιδεία την οποία οι κυβερνήσεις μας έχουν φτιάξει για την νεολαία. Η κυβέρνηση, κύριε... Δίπλα στην νεολαία, πραγματικά και όλοι εμείς οι δάσκαλοι θα πρέπει να τονώσουμε αυτό το αίσθημα το οποίο υπάρχει και το οποίο, όπως ξέρετε και το έδειξε η στατιστική, 70% των φοιτητών δεν θέλουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια.